Με την πάροδο των χρόνων, τα Star Tube γίνονται πιο αποδοτικά και φιλικά προς το περιβάλλον. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο και τελευταίο για την περιγραφή του συστήματος του Star Tube και σε αυτό το βίντεο θα δούμε την αρχή λειτουργίας τυπικού συστήματος με Air Seal. Θα κάνουμε troubleshooting με χρήση προσομοιωτή και τέλος θα δώσουμε κάποιες γενικές χρήσιμες πληροφορίες. Όπως όμως παρατηρήσαμε, σε αυτό το σύστημα το θαλασσινό νερό ορίζεται από το λάδι με ένα μόνο sealing ring. Και εδώ έρχεται το σύγχρονο σύστημα, το οποίο για τη στεγανοποίηση εκτός από λάδι χρησιμοποιούμε και αέρα. Η διαφορά του σε σχέση με το προηγούμενο τύπο είναι στους θάλαμους 1-2, μεταξύ δηλαδή του sealing ring 1 και 2 και 2-3, όπου έχουμε πεπιεσμένο αέρα αντί λάδι. Από εδώ ξεκινάει και εδώ. Το μπροστινό μέρος του Star Tube είναι ίδιο, επομένως θα αναλύσουμε μόνο το Aft Seal Package. Πάμε πρώτα να δούμε το Air Control Unit. Υπάρχει ένα σύστημα ελέγχου του αέρα που στέλνει πεπιασμένο αέρα σε σημεία που στο προηγούμενο σύστημα πήγαινε λάδι. Τα σημεία που έστελναν λάδι οι δεξαμενές βαρύτητας, δηλαδή εδώ. Ουσιαστικά, αντί να έχουμε δύο δεξαμενές βαρύτητας και να τις αλλάζουμε αναλόγως στο βύθισμα του πλοίου, έχουμε ένα σύστημα που διαβάζει το βύθισμα και προσαρμόζει κατάλληλα την πίεση του αέρα. Το σύστημα αυτό προσαρμόζει την πίεση του λαδιού, επομένως δεν χρειάζεται να έχουμε δύο διαφορετικές δεξαμενές, high και low gravity, για έμφορτη και άφορτη κατάσταση, αντίστοιχα όπως το προηγούμενο σύστημα. Ας το περιγράψουμε όμως από την αρχή. Αέρας εισέρχεται από το σύστημα αέρα του πλοίου στους θαλάμους 2-3. Περνάει στον 1-2 και από εκεί απορρίπτεται στη θάλασσα. Ο αέρας που παρέχεται έχει πίεση 0,2 έως 0,4 μπαρ μεγαλύτερη της υδροστατικής πίεσης της θάλασσας, ώστε να μπορέσει να υπερνικήσει και την πίεση της θάλασσας αλλά και την πίεση των ελαττηρίων και να διαφύγει στη θάλασσα. Ένα άλλο σημείο που υπάρχει διαφορά σε αυτό το σύστημα είναι το Stern Tube Lube Oil Tank Unit. Η στάθμη του λαδιού του Stern Tube Lube Oil Tank Unit βρίσκεται 2 με 2,5 μέτρα πάνω από το κέντρο του άξονα και η πίεση του αέρα πάνω από τη στάθμη του λαδιού γίνεται ίση με του θαλάμου 2-3. Καθώς έχουμε παροχή πίεσης αέρα πάνω από τη στάθμη του λαδιού, η οποία είναι ίδια με την πίεση που παρέχουμε μεταξύ των δύο sealing ring 2 και 3. Η αντλία λαδιού επανακυκλοφορεί το λάδι όταν βρισκόμαστε σε κανονική λειτουργία. Κατά τη διάρκεια λειτουργίας της circulation pump, αν η διαφορά πίεσης μεταξύ του θαλάμου 2-3 και 3-3S είναι μεγαλύτερη του 0,5 bar, τότε ρυθμίζεται από needle valve που βρίσκεται στο oil pressure unit, ώστε να διατηρείται μικρότερη από 0,5 bar και να μην καταπονείται το ελαττήριο στο sealing ring νούμερο 3. Καθώς όπως έχουμε πει, η διαφορά πίεσης στα sealing rings πρέπει να είναι μικρή ώστε να αυξάνει το χρόνο ζωής τους. Επομένως, σε περίπτωση ανάγκης και διακοπής της λειτουργίας της αντλίας, η πίεση στο θάλαμο 3-3S θα είναι πάντα μεγαλύτερη της πίεσης του 2-3, καθώς δέχεται και την πίεση του αέρα και την υδροστατική του λαδιού. Συνοψίζοντας, το sealing ring νούμερο 3 από την πλευρά του λαδιού δέχεται στην κανονική λειτουργία την πίεση της αντλίας και στην emergency λειτουργία την πίεση λόγω του ύψους του λαδιού συν την πίεση του αέρα. Τέλος, το Air Flow Controller ρυθμίζει αμέσως την πίεση του αέρα αναλόγως στο βύθισμα, δηλαδή την πίεση της θάλασσας. Ας δούμε τώρα το Drain Collection Unit, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για την ασφάλειά μας. Είναι πολύ σημαντικό καθώς μεταξύ του λαδιού και της θάλασσας μεσολαβούν τα sealing rings του αέρα 1 και 2 και σε περίπτωση ζημιάς στο sealing ring του λαδιού νούμερο 3, το λάδι που θα διαφύγει θα μαζευτεί στο θάλαμο του αέρα και από εκεί θα καταλήξει στο Drain Collection Unit και όχι στη θάλασσα. Ακόμα, εάν υπάρξει διαρροή θάλασσας από το sealing ring 1 και 2, θα βρεθεί το θαλασσινό νερό στο Drain Collection Unit και όχι στο λάδι. Προκειμένου να στραγγίζει ομαλά οποιαδήποτε διαρροή, μία μικρή ποσότητα αέρα καταθλίβεται στο Drain Tank μέσω ρυθμιστή ροής. Επομένως, το λάδι και το θαλασσινό νερό που διαφεύγει στο θάλαμο 2-3 συλλέγεται στο Drain Collection Unit, το οποίο βρίσκεται χαμηλότερα του άξονα. Συνοψίζοντας, εκεί πρέπει να φτάνει μόνο αέρας.
Αν παρατηρηθεί νερό, σημαίνει ότι η πίεση της θάλασσας είναι μεγαλύτερη της πίεσης του αέρα και δεν λειτουργούν σωστά τα ελαττήρια 1-2. Ενώ αν παρατηρηθεί λάδι, τότε θα έχει υποστεί σοβαρή ζημιά το ελαττήριο νούμερο 3 και θα περάσει το λάδι από εδώ κάτω στη δεξαμενή Drain Collection Unit. Γενικά, το επιθυμητό είναι η πίεση της θάλασσας να είναι μικρότερη της πίεσης του αέρα και η πίεση του αέρα να είναι μικρότερη από την πίεση του λαδιού. Το σύστημα αέρα, όπως αναφέραμε, παρέχει πεπιεσμένο αέρα στο θάλαμο 2-3 και ένα μέρος διαφεύγει στη θάλασσα. Επίσης, ένα άλλο μέρος διαφεύγει προς τη γραμμή του Drain Collection Unit, όπου μέσω ρυθμιστή ροής εξέρχεται στο μηχανοστάσιο, ώστε να υπάρχει ροή και να γίνεται ευκολότερη η στράγγιση υγρού σε περίπτωση διαρροής. Γι' αυτό πάντα πρέπει να ελέγχουμε ότι από αυτό το σημείο εξέρχεται αέρας. Αυτή η γραμμή πρέπει να έχει επαρκής και ομαλή κλίση, ώστε να στραγγίζει στο Drain Collection Unit. Η κατανάλωση αέρα είναι 30 με 50 κανονικά λίτρα το λεπτό, αναλόγως το μέγεθος των sealing rings, με μέγιστο τα 60 κανονικά λίτρα το λεπτό. Λέγοντας κανονικά λίτρα εννοούμε σε θερμοκρασία 20 βαθμών και 1 ατμόσφαιρα, και αυτή είναι μία μονάδα μέτρησης που χρησιμοποιείται για τα αέρια. Τι συμβαίνει όμως όταν αλλάζει το βύθισμα? Όταν αυξηθεί το βύθισμα, επομένως και η πίεση που ασκεί η θάλασσα στο ελαττήριο, τότε σταματάει για πολύ λίγο η ροή του αέρα προς τη θάλασσα, καθώς το ελαττήριο κλείνει ερμητικά. Η πίεση του αέρα όμως αυξάνεται καθώς αέρας παρέχεται συνεχώς στο δίκτυο, μέχρι να ισορροπήσει στην καινούργια ρυθμισμένη τιμή. Η πίεση του αέρα υπερνικάει την καινούργια πίεση της θάλασσας συν την πίεση του ελαττηρίου και εξέρχεται πάλι προς την θάλασσα. Όταν μειωθεί το βύθισμα, επομένως και η πίεση που ασκεί η θάλασσα στο ελαττήριο, τότε αυξάνεται η εκροή αέρα από τη θάλασσα, μέχρι να εκτονωθεί και να ισορροπήσει στην καινούργια ρυθμισμένη τιμή. Εδώ βλέπουμε, όπως και στο πρώτο βίντεο του SternTube, την αναπαράσταση των sealing rings και θα μελετήσουμε πώς μονώνουν τους μεταξύ τους χώρους. Βλέπουμε το sealing ring νούμερο 1. Μια πλευρά έχουμε τη θάλασσα, υδροστατική πίεση της θάλασσας συν την ατμοσφαιρική, και από την άλλη πλευρά έχουμε την πίεση του αέρα, που είναι ίση με την πίεση της θάλασσας συν 0,2. Άρα πάντα αυτό το sealing ring θα είναι ανοιχτό. Η θάλασσα ασκεί πίεση να το κλείσει προς τα εδώ, όμως η πίεση από την πλευρά του αέρα είναι λίγο μεγαλύτερη, υπερνικάει την πίεση της θάλασσας και του ελαττηρίου για λίγο και μια μικρή ποσότητα αέρα συνεχώς διαφεύγει. Στη συνέχεια το sealing ring νούμερο 2, μια πλευρά έχουμε πίεση θάλασσας για 0,2, από την άλλη πλευρά όμως έχουμε την πίεση της θάλασσας συν 0,4. Επομένως το έξτρα 0,2 υπερνικάει την πίεση του ελαττηρίου και καθώς έχουμε παροχή μεταξύ του 2 και 3, ο αέρας θα γεμίσει και το θάλαμο 1-2. Στη συνέχεια για το sealing ring νούμερο 3, μια πλευρά έχουμε πίεση θάλασσας και 0,4, από την άλλη πλευρά έχουμε την πίεση του αέρα συν την πίεση την υδροστατική του λαδιού. Επομένως πάντα θα είναι μεγαλύτερη καθώς έχουμε την υδροστατική του λαδιού συν την πίεση του ελαττηρίου. Άρα αυτό το sealing ring θα παραμένει κλειστό. Έπειτα έχουμε το sealing ring νούμερο 3, το οποίο από τη μια πλευρά έχει την υδροστατική πίεση του λαδιού και την πίεση του αέρα. Και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Επομένως το sealing ring θα παραμένει κλειστό λόγω της πίεσης του ελαττηρίου. Από την άλλη πλευρά, ας ξεκινήσουμε τώρα από την πλευρά μηχανοστασίου, έχουμε την ατμοσφαιρική πίεση και από την άλλη πλευρά έχουμε την υδροστατική της μπροστινής δεξαμενής συν την ατμοσφαιρική. Άρα πάντα θα είναι η επιπλέον πίεση από αυτήν εδώ την πλευρά συν την πίεση του ελαττηρίου, άρα αυτό το sealing ring θα περιμένει κλειστό. Αυτό εδώ. Και το sealing ring νούμερο 4, από τη μια πλευρά έχουμε την υδροστατική της δεξαμενής και την πίεση της ατμόσφαιρας και από την άλλη πλευρά έχουμε την πίεση του αέρα συν την πίεση την υδροστατική του λαδιού, η οποία είναι μεγαλύτερη, επομένως η συνολική πίεση είναι προς τα εδώ, συν την πίεση του ελαττηρίου, επομένως το sealing ring θα παραμένει κλειστό. Πάμε τώρα με τη χρήση προσομοιωτή να κάνουμε λίγο troubleshooting. Πάμε να δούμε την περίπτωση που έχουμε διαρροή από το sealing ring νούμερο 3. Βλέπουμε το σύστημά μας σε κανονική λειτουργία και κάποια στιγμή μας δίνει ότι έχει ζημιά το sealing ring νούμερο 3. Περίπτωση διαρροής από το sealing ring νούμερο 3 θα αρχίσει να ρέει λάδι προς το Drain Collection Unit
Και όταν φτάσει στο high level θα εκκύσει alarm. Έρχεται το λάδι και λίγο θα αρχίσει να μαζεύεται. Πρέπει να απομονώσουμε το θάλαμο 3-3S κλείνοντας τα αντίστοιχα valve και το σύστημα θα συνεχίσει τη λειτουργία του κανονικά με το 3S sealing ring, το οποίο θα έχει αντικαταστήσει το 3. Βλέπουμε γεμίζει, θα ηχήσει το alarm. Πάμε να κλείσουμε τα δύο valve, το 29 και το 37. Και όταν κλείσουμε αυτά τα δύο valve θα σταματήσουμε την παροχή ουσιαστικά στο θάλαμο 3-3S και αντίστοιχα την εξαγωγή του, άρα τον απομονώνουμε και ουσιαστικά τη θέση του 3 sealing ring θα την πάρει το 3S και θα συνεχίσει κανονικά η λειτουργία μας. Πάμε να δούμε μία άλλη περίπτωση. Stir Tube Blue Boil Tank Level High. High level μπορεί να έχουμε είτε από λάθος δικό μας στο γέμισμα του Blue Boil Tank Unit, είτε από διαστολή του λαδιού λόγω της αύξησης της θερμοκρασίας. Επειδή το Blue Boil Tank Unit είναι στο υψηλότερο σημείο και η ποσότητα του λαδιού που περιέχει είναι μικρή σε σχέση με το δίκτυό του, γίνεται εμφανής η αύξηση της στάθμης. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ανοίξουμε λίγο το drain valve και να αδειάσουμε μία ποσότητα στο Stir Tube Drain Tank, παρακολουθώντας όμως συγχρόνως τη στάθμη του Blue Boil Tank Unit. Προσοχή, στον ιαλοδείκτη πατάμε πάντα και τα δύο επιστόμια ώστε να έχουμε τη σωστή ένδειξη. Πάμε να δούμε για low level. Πέφτει η στάθμη, θα ηχήσει alarm και εμείς θα πρέπει να ανοίξουμε και να συμπληρώσουμε λάδι από την αντλία. Low level μπορεί να έχουμε είτε από λάθος δικό μας στο γέμισμα Blue Boil Tank Unit, είτε από συστολή του λαδιού λόγω της μείωσης τώρα της θερμοκρασίας. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ανοίξουμε τα valve αναρρόφησης της αντλίας από το sump tank, κλείνοντας την αναρρόφηση από το Blue Boil Tank Unit και να γεμίσουμε το Blue Boil Tank Unit. Ουσιαστικά, αντί να κάνουμε επανακυκλοφορία, αναρροφάμε φρέσκο λάδι από το Blue Boil Drain Tank και το προσθέτουμε στο δίκτυο του Stern Tube. Άλλη περίπτωση, να βρούμε seawater. Βλέπουμε εδώ μας βγάζουν πρόβλημα τα sealing ring 1 και 2. Άρα αναμένουμε ότι δεν θα υπάρχει καλή λειτουργία εδώ και θα αρχίσει η θάλασσα να περνάει από τα sealing ring. Έχουμε εισχώρηση της θάλασσας. Περίπτωση διαρροής από το 1 και 2 sealing ring θα αρχίσει να ρέει το νερό προς το drain collection unit και όταν φτάσει high level θα ηχήσει alarm. Ανεβαίνει, έχουμε alarm. Τι κάνουμε τώρα? Πρέπει να απομονώσουμε το δίκτυο αέρα, γιατί θα έχουμε μεγάλες απώλειες κλείνοντας τα αντίστοιχα valves και να ανοίξουμε την αναρρόφηση της αντλίας από το Stern Tube Tank. Χωρίς την παροχή αέρα δεν μπορώ να λειτουργήσω το Blue Boil Tank Unit, καθώς η πίεση του αέρα πάνω από την επιφάνεια του λαδιού δεν θα μπορεί να διατηρηθεί. Επομένως πρέπει να γυρίσω στην emergency line και να παρατηρώ ότι έχω ροή αέρα μέσα από το side glass. Βλέπουμε εδώ, κλείσει την παροχή αέρα και συνεχίζει το σύστημά μας να λειτουργεί μόνο με τα sealing ring 3 και 3S. Έχουμε κλείσει τον αέρα. Κλείνει και το V36, το οποίο ουσιαστικά στέλνει στο θάλαμο 2-3. Σταματάμε την αντλία. Κλείνουμε το V13, το V17 και το V18. Κλείνουν αυτά εδώ. Ουσιαστικά βγάζουμε εκτός λειτουργίας το Blue Boil Tank Unit και θα λειτουργήσουμε την αντλία, η οποία θα κάνει επανακυκλοφορία μέσα από το side glass και θα έχουμε ουσιαστικά μια ροή λόγω μόνο της αντλίας, χωρίς τη χρήση καθόλου του αέρα. Βγάζουμε εκτός όλο το δίκτυο αέρα
Επειδή το Lube Oil Tank Unit περιέχει και αυτό αέρα, θα βγει και αυτό εκτός λειτουργίας. Ανοίγουμε αυτό εδώ το valve για να έχουμε κυκλοφορία, να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε παροχή λαδιού. Ελέγχουμε από εδώ. Και βλέπουμε αναρρόφηση λαδιού από το sump tank, κυκλοφορία μέσα από το θάλαμο 3.3S και κατάθλιψη από το side glass ώστε να βλέπουμε ότι έχουμε ροή. Πάμε να δούμε σε βίντεο πώς είναι το Stir Tube με Air Seal μέσα σε ένα μηχανοστάσιο ενός πλοίου. Τέλος, ας δούμε κάποιες χρήσιμες πληροφορίες. Όποιο και από τα συστήματα αν έχουμε, το Stir Tube Lube Oil Tank το μετράω καθημερινά όταν κάνω τις μετρήσεις των δεξαμενών μου, ώστε να σιγουρευτώ ότι δεν χάνει κάποιο valve ή ότι δεν κάνει overflow το Lube Oil Unit Tank. Επίσης, φροντίζω να κάνω ανάλυση λαδιού τακτικά ώστε να σιγουρευτώ για την ποιότητα του λαδιού. Τέλος, υπάρχουν διάφορα είδη Stir Tube και κατασκευάζονται αναλόγως το πλοίο και τις απαιτήσεις του πελάτη. Αυτό ήταν το δεύτερο και τελευταίο μέρος του συστήματος του Stir Tube και ελπίζω να σας βοήθησα να καταλάβετε το τρόπο λειτουργίας του σύγχρονου συστήματος με Air Seal. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, κάντε like, subscribe στο κανάλι και μοιραστείτε το με τους συναδέλφους σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο στο Marine Education.